Κυρίες και κύριοι, ladies and gentlemen, mesdames et messieurs, ακολουθεί η ώρα του λαού με τον Αποστόλη Μπαρμπαγιάννη, μία παραγωγή της Ελληνοφρένειας. Έλα, Αποστολή. Έλα. Κάνεις. Καλά. Δεν μου λες, άκουσα στην συνέντευξη της Πρωθυπουργάρα μας προχθές στο Χατζηνικολάου. Αμέ, δεν το χορταίνω συνέχεια. Άκουσες Και τι τη είπε? βάζω, την ξαναβάζω. Είπε ότι αυτό που συντελείται στη Γάζα. Δεν είναι γενοκτονία, ναι. Γιατί τι είναι, έχετε άλλη άποψη? Αυτό το οποίο γίνεται στη Γάζα είναι ανεπίτρεπτο. Σε μια χώρα με την οποία. Είναι γενοκτονία, κατά τη γνώμη σου? Όχι, δεν θα χρησιμοποιούσα αυτόν τον όρο. Ό,τι πει ο Μητσοτάκης είναι νόμος. Τέλος. Δεν είναι γενοκτονία, λέει. Δηλαδή, τι πρέπει να γίνει, να τους σκοτώσουν όλους για να είναι γενοκτονία? Και πάλι δεν ξέρω αν θα συμφωνήσει ότι είναι, αλλά ναι, εντάξει. Γιατί άμα τους σκοτώσουν όλους και τους αντικαταστήσουν με Ισραηλινούς, σου λέει να υπάρχουν οι κάτοικοι εκεί πέρα. Τι γενοκτονία? Ναι, δεν είναι. Αντικατάσταση πληθυσμού ήταν. Σιγά τώρα. Τα ίδια θα πει. Τα ίδια. Ναι. Φοβερός. Τι είσαι, Σούπερμαν είσαι? Ναι. Έκανες μία παράσταση χθες στη Θεσσαλονίκη Σούπερ και τώρα είσαι στο τηλεφωνικό κέντρο. Ναι. Απίστευτος ρε φίλε. Άμα έχεις δικό σου ιδιωτικό jet, έτσι είναι αυτά. Τι, μόνο ο Μητσοτάκης? Αλλά τι, δεν είσαι τυχαίος. Χρησιμοποιώ το πρωθυπουργικό αεροπλάνο. Είμαι πρωθυπουργός. Από και σε παρέλαβε από το φεστιβάλ. Ποιος, ο Κυριάκος? Το jet. Ναι, πήρα το Air Force 2. Jet πήγες. Ναι, μωρή, λέγε, τι θες? Να σε πω συγχαρητήρια, να σε πω ότι φανταστικός για άλλη μια φορά. Να συνεχίσεις έτσι, να σκορπάς γέλιο και ταυτόχρονα να βάζεις σε σκέψεις κάποιους ανθρώπους. Το χρειάζονται πάρα πολλοί κόσμο. Είδες τι κόσμο είχε χθες? Τι κόσμο είχε χθες? Και στην παράσταση τη δική σου και μετά. Τι κόσμο είχε? Χαμός, πανικός. Α, εννοείς πλήθος κόσμου. Ναι, πλήθος είδα. Νόμιζα τι κόσμο, νόμιζα θα μου λέγεις είχε γκόμενες 40, ξέρω εγώ. Τι γκόμενες ρε και εσύ για γκόμενες, θα μιλάμε. Όχι, αλλά κάτι μαντράχαλους είδα πάλι, τέλος πάντων. Τι να βλέπεις εκεί πέρα. Είδες εμάς τα τεκνά μπροστά και μετά. Θα μπόθηκα, ναι. Έχασε το φως σου. Σου εύχομαι ό,τι καλύτερο και καλή συνέχεια, Αποστόλη. Για την ερχόμενη Παρασκευή, 2 αφιερώσεις, αυτά που κατέθεσαν ο Ντιλάν Ο Μπομπ Ντιλάν. Όρλαντ και ο άλλος ο Μπούρλης. Ο Ορλάντ, ποιος είναι ο Ορλάντ? Ο Ορλάντ, ο Μάτζικ. Και καταθέτουν στο Κογκρέσο και λέει δεν μπορούμε να καταθέσουμε γιατί εμένα με κάναν unemployment, είπε, και τώρα με απελούν με εκτέλεση, δηλαδή θα με καταδικάσουν για κατασκοπία. Να. Έχω δει τα μάτια μου, λέει, αλλά δεν μπορώ να μιλήσω. Πρέπει να τροποποιηθεί το Σύνταγμα. Να περιμένουμε λίγο τότε. Μόλις τροποποιηθεί όμως να μου τα πεις. Οι ουφολόγοι των γκροφών κάνουν καλή δουλειά, αλλά να πάρουν συνεντεύξεις. Ακόμα ο Μαρκόνι είναι ζωντανός. Ο Γούδης Χρήστος. Για σένα μιλάς? Επιστήμονας ουφολόγος. Ναι. Ο Κοσμήτωρας Χαράλαμπος Πυρίδης. Όλοι αυτοί ζουνε ακόμα σήμερα. Ζούμε ακόμα, ναι, ζούμε ακόμα. Ζείτε. Είμαστε και στην Αθήνα, κοντά στην Αθήνα. Είναι Να ζήσετε. και προφών και να μας πάρουν συνεντεύξεις τώρα. Θα ενημερώσω. Και με τους επιστήμονες, ναι. Να είστε έτοιμοι για απαντήσεις όμως, γιατί θα τεθούν ερωτήματα. Ρίνι Παύλο, το βιβλίο να πάρουν όλοι για καλή χρονιά, τα όνειρα του Αϊνστάιν. Okay, αυτό είναι αφιέρωση όλο. Να το βάλω την Παρασκευή. Τα όνειρα του Αϊνστάιν, εκδόσεις κάτω. Θα το διαβάσω εγώ. Το Άλαν Λάιτμαν, το MIT, για την καλή χρονιά. Εντάξει. Και να ευχαριστήσω. Και χρόνια πολλά. Την Ορθοδοξία, τη ζωή, την. Ποια είναι η ζωή η Ορθοδοξία τώρα? Ποια είναι αυτή? Είμαστε μόνοι στο διάστημα, είναι η. Με τη ζωή. Θεολόγων. Ελέγε μαλακίες για τη ζωή να σε πιάσει στο στόμα της να δεις. Τι είπατε? Το λόγον αδελφό της ζωή. Και τι κάνετε στο διάστημα μόνοι σας? Είμαστε μόλις στο διάστημα. Αφήνεστε στη βαρύτητα. Θεγητής Δημήτρης Κοτσάκης που είχε μαθητή το Μάνο Δανέζη, να καταλάβουν τι κατσικητάρα ήτανε. Φύγαμε. Βλέπουνε το Μάνο Δανέζη. Έχεις φύγει εσύ, έχεις φύγει τώρα, ώρα. Μάνο Δανέζη και αυτός δεν τα λέγει επειδή δεν τον κατανοούν. Και δεν τον ακούνε κιόλας και ντρέπεται κιόλας λίγο από ό,τι καταλαβαίνω. Τέλος πάντων, λοιπόν, χάρηκα που βγάλαμε άκρη πάλι. Το βάζω σε αφιερώσεις αυτό όλο έτσι όπως το πες όλο. Α το διάλο. Εγώ δεν βρίζω. Ναι, το ξέρω. Αλλά είναι τόσο. Τι να σου πω, τόσο ξαφνικό, τόσο ανέλπιστο, ξέρω εγώ. Ανέλπιστο. Ήτανε. Απίστευτο, δεν πιάσα. Καλησπέρα από θέλει, είσαι καλά. Καλά. Ο επιτίδης από τη Λιόν είμαι, ρε. Πώς είσαι? Ο επιτίδης από τη Λιόν. Ναι, καλά, με ξέχασε και αυτό. Εγώ θα πρέπει να θυμάμαι κιόλας, Ναι, κοίταξε, δεν σε παίρνω τηλέφωνο γιατί έχω βρει κάτι καλύτερο να κάνω από το να σε παίρνω τηλέφωνο. Να σχολιάζω την επικαιρότητα. Με όλη τη συμπάθεια που σε έχω, βέβαια, έτσι. Ωστόσο, σήμερα πήρα και με αφορμή μια προσωπική εμπειρία που είχαμε με το γαλλικό σύστημα υγείας, η οποία έρχεται σε αντίθετη με την
τυπικές μπαρούφες του Γεωργιάδη και του κάθε εμπόρου της υγείας που έχει περάσει από αυτόν. Δεν υπάρχει, κυρία μου, δημόσιο νοσοκομείο στον κόσμο χωρίς αναμονή. Μου δίνεις ένα λεπτάκι να σου εξηγήσω ή όχι? Ναι, μην το παρακάνουμε όμως. Όχι, όχι. Λοιπόν, κοίταξε, τέλος πάντων, να μην στα πολύ λέω, την παραπροηγούμενη Κυριακή διαγνώστηκα με περιτονίτιδα τρίτου τύπου. Κάτι είπα ότι είναι πάρα πολύ επικίνδυνο. Εντάξει, ήμουν ένα στάδιο πριν από τη Τι είναι αυτό τώρα, έχω αφαίρεση σχολής, δεν είναι αυτό? Όχι, αυτό είναι για αφαίρεση σκολικοειδίτιδας. Α, σκολικοειδίτιδας, οκ. Έπαθε δηλαδή σκολικοειδίτιδα και έπρεπε να χειρουργηθώ, ας πούμε, πολύ επίον. Λοιπόν, τέλος πάντων, να μην στα πολύ λέω, το ασθενοφόρο ήρθε σε ακριβώς 15-20 λεπτά από το κοντινότερο νοσοκομείο. Με μεταφέρανε στο νοσοκομείο, στο οποίο δεν υπήρχε συγκεκριμένος γαστρεντερολόγος χειρούργος να με χειρουργήσει. Με μεταφέρανε σε άλλο νοσοκομείο στο Καπάκι. Εντάξει. Με πήγανε σε γαστρεντερολογική κλινική, η οποία ήταν εξοπλισμένη με τα πάντα. Μόνο οι χορεύτριες λείπανε. Ένα προσωπικό, ας πούμε, ξέρω εγώ, γύρω στις 50 νοσοκόμες. Εντάξει, μόνο για την κλινική αυτή. Και μιλάμε για τη βάρδια, δεν μιλάμε για όλη τη βάρδια, ξέρω εγώ, ας πούμε, της εβδομάδας. Να μην θα πολύ λέω, τέλος πάντων, τελείωνε εκεί το θέμα. Βγήκα όλα καλά, άψογος, καινούριος, έτοιμος για να πάω ξανά στο σκραμμοπάταρο, στη δουλειά, και όλα αυτά. Όλα αυτά που σου περιέγραψα για το γαλλικό σύστημα υγείας, δηλαδή, ας πούμε, το πόσο γρήγορα αντέδρασε σε αυτό που είχα εγώ, είναι χάρη των αγώνων και των απεργιών των συνδικάτων του δημοσίου και του ιδιωτικού τομέα της Γαλλίας, φίλε. Τα οποία φυσικά αυτή τη στιγμή που μιλάμε είναι στον δρόμο, έτσι. Κομμουνιστές, κουμούνια, τώρα θλιβερά κουμούνια, τα γνωστά. Μα αυτό είναι το γαμάτο. Πρόσεχε να δεις. Τα συνδικάτα εδώ πέρα στη Γαλλία κατεβαίνουν αταξικά. Ενώ εμείς στην Ελλάδα έχουμε το πλέον. Αυτά τα ταξικά δεν τα μπορώ τώρα, τι είναι, αγανακτισμένοι τύπου? Δεν κατάλαβε. Βγαίνουν με τα σωματεία. Αλλά αυτό είναι το γαμίσι. Ότι εμείς εκεί πέρα υπερτερούμε. Γιατί εγώ συζήτησα με νοσοκόμε για τον γιατρό που μου έκανε καλά και με χειρούργησε. Και μου λέει, μακάρι να είχαμε κι εμείς κάτι τέτοιο εδώ πέρα. Και τόσο σταθερό και τόσο τυμπαγέ όσο έχετε εσείς εκεί πέρα στην Ελλάδα. Γιατί όταν του εξήγησα πώς λειτουργεί το ΠΑΜΕ, οι άνθρωποι φρικάρανε. Και λέγανε, ας πούμε, ξέρω εγώ, αυτό είναι τροπή προσκέψη για εμάς εδώ πέρα. Λοιπόν, τέλος πάντων, αυτά κοίταξε να δεις. Τα λέω γιατί. Γιατί έχουμε ακούσει κατά καιρούς μπαρούφες. Απλά εμάς στα δικά μας σωματεία υπάρχει ένα θεματάκι τώρα σε κάποια από τα δικά μας σωματεία των εργατών. Τα δικά μας συνδικάτα, τα μεγάλα, στα μισά είναι μέλη της κυβέρνησης. Όπα, περίμενε, δεν μιλάμε για γεσέικια, βέβαια. Α, μιλάμε για τα άλλα, εντάξει. Ναι, φίλε, δεν μιλάμε. Καλά. Αν μιλάμε για τα άλλα, να μιλήσουμε. Δεν μιλάμε για εργοδοτικά σωματεία, ρε φίλε. Αυτά είναι καθαρά σε εργοδοτικά σωματεία. Εμείς μιλάμε για ταξικά σωματεία του ΠΑΜΕ. Και του γάμοι, του αδεδίδες και του γεσέδες. Μιλάμε ο λαός τι κάνει από κάτω. Α, ο λαός, ναι. Όλοι αυτοί, εντάξει, τη πειράκα της εργοδοσίας είναι αυτή και της κυβέρνησης, δεν το συζητάμε. Αλλά αυτό που τους έκανε εντύπωση είναι ότι εμείς έχουμε προχωρήσει παραπέρα το συνδικαλισμό, εντάξει, και δεν ζητάμε, ας πούμε, μόνο προσωπικό. Ζητάμε τα πάντα, καταλαβες. Και το κάνουμε οργανωμένα και ταξικά. Αυτό ήταν που τους έκανε εντύπωση, καταλαβες. Και που δουλεύανε, δηλαδή, όταν τους έλεγα, ας πούμε, ξέρω, μου λέγανε μακάρι να είχαμε κι εμείς ένα κίνημα τέτοιο εδώ πέρα και ένα μέτωπο τέτοιο. Αλλά δυστυχώς δεν έχουμε. Τέλος πάντων. Παρ' όλα αυτά, όλοι στους δρόμους είναι σήμερα οι Γάλλοι, έτσι, να εξυπόψη σου. Γίνεται τσαγομήρας εδώ πέρα. Λιόν, Μασσαλία, Παρίσι, τι να σου πω τώρα, Νορμανδία, παντού γίνεται τσαγομήρας, φίλε. Γεια σου, Αποστόλη. Είμαι ο ηχολήπτης. Ο Φαραώ. Αυτός. Τι θες? Ο ανιψιός μου έβγαλε φωτογραφία με το Μητσοτάκη. Έτρεξε να βγάλει φωτογραφία μαζί του. Του κόβε στα ποδάρια. Για παραδειγματισμό. Ο προπάπου σου του λέει εδώ στο ΙΑΜ. Και εσύ πας και βγάζεις φωτογραφίες με το Μητσοτάκη. Έπρεπε να του πάρει το κινητό, να μην ξαναδεί κινητό. Πάρ' το ένα από τα παλιά, χωρίς κάμερες. Μου λέει ήθελα να βγω στις ειδήσεις, μου λέει. Και βγήκε. Θα βγάλω στην Ελληνοφρένεια. Το θέμα είναι να βγει ειδήσεις για καλό λόγο, γι' αυτό βγήκε. Αυτό ήθελε να βγει στο Λούμπεν. Εγώ τον έβγαλα Ελληνοφρένεια. Ωραία. Καλύτερα Ελληνοφρένεια. Θα τον ξεφτυλίσουμε. Μπράβο. Καλά έκανες. Φίλησε έτονα. Μια φωτογραφία. Βγάλε ένα selfie, ωραία. Η ώρα του λαού σε λίγο και πάλι κοντά σας. Commonalty time will be a little again near you. Le temps du peuple, dans le peuple, près de chez vous. Αποστόλη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Μου κάνει εντύπωση στο Σύνταγμα που κάνει απεργία πείνας ο άνθρωπος. Δεν έχω δει ούτε ένα ρασοφόρο, ρε Αποστόλη. Δεν είναι εκεί γιατί είναι στην εκκλησία και προσεύχονται για αυτόν τον άνθρωπο, να είσαι σίγουρος. Σίγουρα προσεύχονται, αλλά αυτό γίνεται κάθε Κυριακή. Αυτοί οι μεγάλοι μετροπολίτες με τις κελιές τις μεγάλες δεν έχουν ευαισθητοποιηθεί καθόλου. Μα μωρέ τώρα, μην τους αδικείς. Ψυχούλες είναι οι άνθρωποι. Ψυχούλες είναι. Ψυχούλες είναι. Δεν έχουν χρόνο για τέτοια. Έχουν χρόνο να πάνε σε καμιά εκδήλωση στο Προεδρικό Μέγαρο. Ο Ιερώνυμος που είναι εκεί κοντά στη Μονή Πετράκη. Τώρα βρήκες. Δεν μπορεί να στείλει μια αντιπροσωπεία, κάτι. Σίγουρα. Να φανούν για αυτοί μόνο για τη μάσα. Τώρα θες και τα λες. Άστο. Ναι. Έλα, Αποστόλη, να σου πω. Έλα. Αυτός ο άνθρωπος που κάνει απεργία, ναι. Τι περιμένουν αυτοί οι δημοκράτες να πεθάνει? Γιατί άκουγα τώρα το πρωί εκείνο τον οικονόμου, τον Δημήτρη, που λέει έκλεισε ο φάκελος και να ξανανοίξει. Και η δίκη είναι έτοιμη να ξεκινήσει. Εάν γίνει δεκτό το αίτημα του πατέρα, ανοίγει ο φάκελος και ξαναπάμε πίσω. Δηλαδή, άμα κλείσει ένας φάκελος, όσοι πεθάνουνε. Δεν το καταλαβαίνω. Εκτός και αν περιμένουν να περάσουν λίγο οι μέρες, να γίνει οριακή η κατάσταση και να έρθει ο μεγάλος Μεσσίας Μητσοτάκης και να δώσει χάρη. Τι χάρη να δώσει?
το σπίτι τους. Αυτό, να ανοίξει το φέρετρο. Άρα λοιπόν οφείλουμε να ανάψουμε μία λαμπάδα στο Μητσοτάκη. Έτσι, συμφωνώ. Ο μεγάλος, τι θα γίνει. Λειτουργήστε και λίγο με όρους marketing. Κάπως πρέπει να χτιστεί όλο αυτό. Πρέπει να πεινάσει λίγο παραπάνω. Αυτή είναι δημοκρατία. Έλα τώρα που θα συζητήσουμε και τέτοια πράγματα. Μην ανοίγετε τέτοια θέματα, δεν μ' αρέσουνε. Γιατί δεν σου αρέσουνε, τι είναι ξινά? Όχι. Δεν το καταλαβαίνω. Απλά είναι αστεία. Το ξέρω ότι είναι αστείο. Δηλαδή είναι εγκληματική ενέργεια αυτή. Τόσο πολλοί ηλίθιους ανθρώπους μας κυβερνάνε, έχουμε και δεν ξυπνάμε με τίποτα. Έλα, ρε Αποστολή. Έλα. Τι πρόβλημα, ρε φίλε, τώρα παίζει με το Λοβέρδο τώρα? Τι πρόβλημα τώρα? Από εμάς. Λίγο ζηλεύουμε την πορεία του, την επιτυχία του. Όπως και να έχει, δεν είναι λίγα. Από σήμερα είμαι παίχτης και θα είμαι μπροστά. Έλα, δεν είναι τώρα αυτό. Δεν είναι. Δεν είναι πρόοδος δηλαδή. Πώς να σου εξηγήσω? 80 τώρα. Χαλάγανε γάμοι, φιλέ. Γνωριζόντουσαν συμπεφέρει μεταξύ τους. Τι κόμμα είσαι Πασόκ, τι κόμμα είσαι. Χαλάγανε οι γάμοι. Και τώρα πήγαν αυτοί και τα μπλέξανε όλα. Στο δηλωτικό μου του έλεγε παλιά. Τώρα δηλαδή έγινε δηλαδή μια μεταγραφή. Εντάξει, αφού τώρα άλλαξε γολιές και έγινε βραχιόλυτο. Εντάξει, ξέρεις αυτά. Ναι, ρε παιδί μου τώρα. Γίνονται όμως αυτά. Δηλαδή, ήμασταν εντάξει με το Σπανούλι, είμαστε εντάξει με το Σλούκα που πήγε στο Βάζελο. Κάτι σου κλωτσάει. Ναι, εγώ συμφωνώ. Αλλά δεν θα πέσουμε να το σκοτώσουμε. Δεν θα το κοιτάμε και με γλυκά μάτια, το Σλούκα. Σίγουρα, ρε φίλε, σίγουρα, εγώ συμφωνώ. Αλλά δηλαδή ήταν σωστό τότε που είχε βγει ο πρόεδρος ο Τάδε και του έλεγε του Σπανούλι ένα σωρό. Έτσι, αυτό θέλουμε. Δεν θέλουμε τέτοια. Μη βγει ο Ανδρουλάκης και λέει ένα σωρό. Μη βγει. Κοντεύω να σκάσω από τη στεναχώρια μου. Όχι, εννοείται. Αν και θα προτιμούσα ένα ξεκατίνιασμα, θα το ήθελα εκεί πέρα. Δεν είναι σωστό. Κοίτα, δεν υπάρχει άνθρωπος που να κατεβαίνει στην πολιτική και να μην κατεβαίνει για το προσωπικό του συμφέρον και το συμφέρον του φίλου του. Συμφωνείς? Ναι. Για όλα τα κόμματα. Τι για όλα τα κόμματα? Συμφωνείς? Για όλα τα κόμματα, φιλέ. Οποιοδήποτε είναι σε οποιοδήποτε κόμμα είναι εκεί που είναι για να εξυπηρετεί τα προσωπικά του συμφέροντα και μόνο πλέον στην πολιτική αυτή, η πολιτική παγκόσμια. Όχι εδώ τώρα. Παγκόσμια. Είναι κάποιοι που λίγο αγαπάνε με έναν τρόπο παραπάνω τον τόπο του. Δείτε το και έτσι. Γεια σου, φίλε μου. Γεια χαρά. Κοντεύει να βγει ο Καστιδιάρης από τη φυλακή και θα ξεβρωμίσει ο τόπος. Θα ξεβρωμίσει αυτό το μπουρδέλο που. Δεν ξεβρώμισε τώρα που βγήκε το άλλο το φασιστοειδές, το Γέρικο. Την Ελλάδα που την κάνανε. Δεν ξεβρώμισε με αυτόν. Το ίδιο, ναι. Την Ελλάδα που την κάνανε μπουρδέλο. Τίποτα. Το Μιχαλολιάκο, κουτσό άλογο. Δεν τον υπολογίζετε πια. Παλιά κάνατε υποκλήσεις, τεμενάδες. Τώρα τι έγινε? Σαν τρίπια καπότα το πετάξατε. Θα ξεβρωμίσει η Ελλάδα τα μου. Θα ξεβρωμίσει. Αν δεν το βλέπω, παίρνετε τηλέφωνο ακόμα. Ο κόσμος με το. Υπάρχετε παντού. Δεν το βλέπω, ωραίο θα ήταν, αλλά υπάρχετε παντού. Είπε ο Κυρανάκης στην εκπομπή σας ότι τα βαν δεν κάνουν μεταφορικό έργο του ταξιτή. Έτσι είπε. Καταρχάς τα βανάκια δεν λειτουργούν μόνο στην Αθήνα. Ναι. Λειτουργούν παντού. Εμείς απλοποιήσαμε τη γραφειοκρατία. Αυτό έγινε. Δεν άλλαξε κάτι άλλο. Δεν παίρνει επιπλέον μεταφορικό έργο όπως λένε. Όχι. Δηλαδή, αν πάρει ένα βαν, τα μαύρα, δηλαδή τι μεταφέρουνε? Έχεις δει εσύ τι μεταφέρουνε? Δεν μεταφέρουνε κόσμο. Εγώ μέχρι πρότινος νόμιζα υψηλά πρόσωπα, αλλά τίποτα. Τώρα μπαίνει και η πλέμπα μέσα. Άστο, ξεφτύλα. Λοιπόν, παιδιά, τη Δευτέρα, επειδή έχετε συνέλευση στο Περιστέρι, ένα θα είναι το σύνθημα. Μαύρο, το Μητσοτάκη, όπως είναι τα βαν. Γεια σου, Απόστολε. Είσαι καλά? Καλά. Μπράβο, χαίρομαι που σε ακούω. Χαίρομαι που ακούω και την εκπομπή σας. Θα ήθελα να κάνω μια παρατήρηση, μπορώ? Ναι. Για τον Φλωρίδη που έλεγε ότι είναι στις ράγες για την εκδίκαση της υπόθεσης των τεμπών. Η δικαιοσύνη όμως έχει τις δικές της ράγες που κινείται. Στη στράτα που διάβαινα πουλάκια κυλαϊδούσαν. Του έχουν πει λιγάκι και στο σπίτι του κρεμασμένου. Δεν μιλάνε για σκηνή. Μιλάει για τις ράγες που στις ράγες αυτές πέθαναν 57 άνθρωποι. Μιλάει ότι η δικαιοσύνη σε αυτές τις ράγες. Δηλαδή θα σκοτώσει και την δίκη αυτή. Αυτό εννοεί? Μάλλον. Καλά το κατάλαβα δηλαδή. Είμαι έξυπνος τελικά. Μπράβο. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Παπαδημητρίου Γιάννης ονομάζομαι. Καλώ από τον φίλο μου τον Δημήτρη τον Παπάζογλου. Μου είπαν ότι πουλάτε ένα κινητό Samsung τελευταίας τεχνολογίας. Ναι, πολύ τελευταίας. Μισό λεπτάκι να σας δώσω λίγο τα στοιχεία μου. Μισό λεπτάκι. Γιατί τα ζήτησα. Λοιπόν, πότε αγοράστηκε αυτό το τηλέφωνο? Πριν καιρό. Ωραία. Σάββατο ήταν. Τι τιμή το δίνουμε? 760. 760. Ο φίλος μου είπε είναι γύρω στα 2 εκατοστάρικα, κύριε. Ναι, αλλά δίνω και το φορτιστή μαζί. Και το φορτιστή, μάλιστα. Μπορούμε να το βάλουμε κάπως σε δόσεις? Α, τη δεχτήκατε την τιμή. Ναι, σε δόσεις. Ωραία, μισό λεπτάκι. Έντοκες. 1220 βγαίνει. Ωραία. Εγώ μένω στην Καρδίτσα. Εσείς που σε ποιο σημείο μένετε? Εγώ μένω στη Νεάπολη εξ αρχείων. Ωραία, μισό λεπτάκι. Γιατί δεν ξέρω από πρωτεύουσα καθόλου. Έχω να ανέβω 6 χρόνια. Αστεία. Λοιπόν. Αφού η Καρδίτσα τα έχει όλα, τι να κάνεις εδώ στην Αθήνα? Ναι. Άμα σε καλύπτει το μέρος. Ωραία. Το όνομά σας? Πριτσαπίδουλας. Πώς? Πριτσαπίδουλας. Το μικρό σας? Ερνέστος. Ωραία. Τι ώρα να σας καλέσω περίπου αύριο? Αύριο τι, αύριο είναι Σάββατο. Νόμιζα ότι μπορείτε και Σάββατο και Κυριακές για να κανονίσω να έρθω να το πάρω. Όχι, τα Σάββατα και οι Κυριακές. Τα Σάββατα όμως και τις Κυριακές μαζεύονται άνθρωποι
Όχι, θα με βόλευε καθημερινή. Να με πάρετε καθημερινή τηλέφωνο. Τέτοια ωρίτσα είναι καλά. Εντάξει. Είναι καλή κατάσταση γενικότερα. Πένα. Έχει και πένα δηλαδή που το κάνει πάνω στο τηλέφωνο, δηλαδή το πενάκι αυτό. Α, αυτή είναι εξελιγμένη λέτε. Την είναι εξελιγμένη η πένα, όχι την παλιά με το μελάνι, δεν αφήνει πάνω. Εντάξει. Okay. Ναι, απλά είναι με φτερό και αυτή από πίσω. Ωραία. Είναι μεταχειρισμένο γενικά. Άντε, τι μεταχειρισμένο τώρα. Ένα τηλεφώνημα έχουν πάρει εκεί, κάτι hot γραμμές, τίποτα μέχρι εκεί. 2 εφαρμογές έχουν κατεβάσει. Μόνο κάτι χρηματιστηριακά και κάτι στοιχηματικά, τίποτα. Α, εντάξει, καλά, δεν ενδιαφέρομαι γι' αυτά. Εγώ έτσι κι αλλιώς δεν είμαι ζωγαδόρος. Ναι. Μάλιστα. Ούτε εγώ. Ωραία. Άρα θα το πάρω. Ωραία. Λοιπόν, δόσεις μηνύες πόσους περίπου μπορούμε να βάλουμε? 3 μηνύες. Ωραία. Θέλετε κάποια προκαταβολή? Θέλω. Ωραία. Το ποσό? 400. Μάλιστα. Ωραία. Θα είναι και σαν πρώτη δόση αυτό δηλαδή. Κάνω ευκολίες κι εγώ. Ναι, εντάξει, ωραία. Αλλά αξίζει γενικά μου υποθέτω. Πώς δεν αξίζει? Τέτοιο τηλέφωνο δεν έχει ξαναδεί. Καταρχάς είναι ορθογώνιο. Που δεν συνηθίζεται. Ορθογώνιο. Ναι. Τι διάολο, τόσο εξελιγμένη τεχνολογία. Μάλιστα. Ναι, βέβαια. Ωραία. Και δεν έχει και κεραία. Ναι, είναι και αυτό. Εντάξει. Λοιπόν, αντιλαμβάνομαι το χιούμορ. Θα σας καλέσω γιατί το κινητό που σας καλώ έχει χαλάσει, οπότε. Μια χαρά μιλήσαμε όμως. Εντάξει. Δεν είναι το δικό μου αυτό. Α, οκ. Εντάξει. Λοιπόν, έχετε σημειώσει το όνομά μου? Ναι, το είπαμε. Παπαδημητρίου. Βεβαίως. Άτζελα. Όχι, Α, έγινε, να είσαι καλά. Καλημέρα, καλή εβδομάδα. I have duty to out of... Don't leave the duty alone. Και άμα είναι να αρχίσουμε το, αφού είναι τηλεφώνημα με duty, είναι call of duty. Καλό, αστιάκι, αγγλικό. Δεν θα πάει παραπέρα μέχρι εκεί. Στο call of duty φτάσαμε, γελάσαμε, γεια σας. Έλα ρε Αποστολή, θα μιλήσω μόνο 1 λεπτό. Ήστα για να σε ευχαριστήσω για αυτό που το εξήγησες πάρα πολύ ωραία. Για αυτό που έλεγε, γιατί είπα για τους Εβραίους. Το θυμάσαι? Ναι. Που με υποστήριξες και λες ότι εννοείται ότι δεν λέει όλους τους Εβραίους, αλλά εννοεί την πλειοψηφία και αυτά. Αυτό ακριβώς που είπες και εσύ, αυτό ήθελα να το επαληθεύσω. Εννοείται ότι τους Ισραηλινούς και τους Εβραίους που είναι υπέρ του Παλαιστίνιου τους σέβομαι πολύ περισσότερο και από οποιοδήποτε Έλληνα είναι υπέρ από τους Παλαιστίνιους και από οποιοδήποτε Βάσκο είναι υπέρ των Παλαιστινίων και από οποιοδήποτε Παλαιστίνιο είναι υπέρ των Παλαιστινίων. Αυτό για να το ξεκόβουμε και θα το απαντήσω και του φίλου, επειδή μίλησε και για το παδικό κίνημα με ένα απλό επιχείρημα που είχα. Μου τη λέγανε κάτι αεξίδες, μη λες οι Εβραίοι, μη λες οι Εβραίοι. Και του λέω, εσείς ρε παιδιά δεν λέτε σε ένα σύστημα όλοι οι Γάβροι είναι Ρουφιάνοι? Μου λέει ναι. Πιστεύετε ότι όλοι οι Γάβροι είναι Ρουφιάνοι? Είναι Ρουφιάνος δηλαδή ο Μητροπάνος και είναι καλός ο Πρωτοσάλτε που να εξής? Και εκεί το καταλάβανε και μου λένε ναι, το καταλαβαίνουμε, έχεις δίκιο. Εν τη ρήμη του λόγου το λέμε, δεν το πιστεύουμε. Ακριβώς το ίδιο ισχύει. Όταν λέμε ότι οι Εβραίοι είναι καθάρματα, εννοείται δεν εννοούμε όλους τους Εβραίους. Εννοούμε αυτή την πλειοψηφία που κάνει αυτά τα πράγματα. Έχουμε χρέος ως Έλληνες να ξυπνήσουμε τους Αμερικάνους, να τους βγάλουμε έξω από το σπήλαιο του Πλάτωνα, όλους τους Αγγλόφωνους. Λένε ακόμα φαινόμενα τα UFO, τα λένε UAP. Αντί να κάνουν ένα χάρτη με τις φυλές των εξωγήινων και από που έρχεται ο καθένας, οι Nordics, οι Pleiadians, οι High Tolls, οι High Greys, έρχονται από το Planet Serpent, την Νόβη Μοντάνα ή έρχονται από το Zeta Reticuli. Τα πανεπιστήμια τα δικά μας Έλληνες τι κάνεστε, είμαστε οι πρώτοι Έλληνες. Με τον πρώτο ουφολόγο Έλληνα επιστήμονα Σαντορίνη Παύλο. Δεύτερο το Γούδι Χρήστο αστροφυσικό μεγάλο. Και τον Κοσμήτορα Χαράλαμπο Σπερίδη Νεφέλη Κούφη διαστημόπλια έφεραν εδώ τον Αδάμ και την Εύα. Στην π***α μου ανέβα. Ναι, κατάλαβα, έγινε, ευχαριστώ. Γεια σου, Αποστόλη. Γεια. Ακούω το Μαρκόνι τώρα να λέει το ποίημα και έχω πεθάνει. Μία απορία έχω μόνο. Τι, εγώ πολλές. Τι θα πει ουφολόγος? Αυτή ήταν η απορία δηλαδή από όλα, αυτό. Ρε φίλε, πραγματικά ναι. Τι θα πει ουφολόγος δηλαδή? Εκεί άρχισα να γελάω. Υπάρχουν επιστήμες και επιστήμες, γιατί δεν καταλαβαίνω. Έλα ρε Αποστόλη, Δανοκουνούμαλος εδώ. Έλα ρε Δανοκουνούμαλε. Έλεγα να πάρω κάτι να πω, αλλά με αυτούς εδώ που έχουμε μπλέξει, τι να πεις και τι να κάνεις. Τι κλωτσιές θέλουνε ρε φίλε να. Εντάξει, μην είσαι υπερβολικός. Μην είμαι υπερβολικός. Όταν ασκούν βία στο λαό, αυτοί περνάνε, όπως έλεγε και ο Χάρη Κλίν σε μια εκπομπή με τον Παπαδάκη, τότε αυτή είναι η άρια φυλή που μπορεί να βεβηλώνει και να καταπατά συνειδήσεις ανθρώπων και να γράφει τα αρχίδια του στους γονείς. Πού αλλού γίνονται αυτά τα πράγματα? Τι κλωτσιές θέλουνε? Θα μου πεις κάνεις αγώνα τώρα από τη Δανία μακριά? Αυτοί με διώξανε με τα δημοψηφίσματα και τα σκατά. Η γυναίκα μου ήθελε να μείνουμε στην Ελλάδα. Πού να μείνουμε, παιδί μου, της λέω να πούμε, είσαι τρελή. Τέλος πάντων, ο Σπανάκης άσχετος. Είναι μέχρι και το Μάρτιο, έχουν γίνει πληρωμές. Ο κύριος Σπανάκης, από ό,τι βλέπω, είναι άσχετος. Δεν κατέχει καθόλου το αντικείμενο. Καλησπέρα, τον Αποστόλη θα ήθελα. Καλησπέρα, ο ίδιος. Η μαμά από τα κνητάκια είμαι. Είσαι καλά? Μανούλα, ναι. Περάσατε ωραία στην παράσταση? Αχ, ήταν τέλεια. Ναι. Το θυμούνται τα αγόρια, το αγαπημένο μας κουνούμαλο. Τα κνητάκια το θυμούνται, αυτά ήταν 4,5 χρόνων και 3. Καλέ,
Δεν ξεχνάνε αυτά. Είναι μαθημένα. Από μικρά τα χαλάσαμε αυτά. Να κάνουμε ομάδες. Να μην κάνουμε, δεν θέλω καμία ομάδα. Γεια. Η ώρα του λαού σε λίγο και πάλι κοντά σας. Commonalty time will be a little again near you. Le temps du peuple, dans le peuple, près de vous. Γεια σου, Αποστολή, καλημέρα. Καλημέρα. Μαμά από κνητάκια, σε πήρα και χθες. Αλλά δεν σε είπα, αλλά εσύ ήθελα να σου πω. Ντράπηκες. Ναι, ήταν το τρακ της πρώτης φοράς. Δεν πειράζει, τώρα τη δεύτερη θα είναι καλύτερα τα πράγματα. Για πες. Πιστεύω κι εγώ. Λοιπόν, σε ευχαριστούμε για την υπέροχη παράσταση. Με αυτό το βίντεο, όσες φορές και να το δω, πάντα κλαίω στο τέλος της παράστασης. Αναφέρεις στο Unity. Ναι. Έχει ανέβει και στο YouTube, όποιος θέλει μπορεί να το δει για να καταλάβει τι λέει. Εσύ το ξέρεις, παιδί μου, όποιος ακούει, λέμε τώρα, εσύ το είδες. Μ' αρέσει. Λοιπόν, Αποστολή, τα παιδιά θέλουν να σε ξαναδούν. Πότε θα μας ξανάρθεις? Τα δικά σου τα παιδιά. Ναι, καλέ. Λένε, πότε θα ξαναπάμε στον Τζολιά. Αυτά τα μικρούλια, τα τρίχρονα, τετράχρονα. Ναι, αυτά. Α, μάλιστα. Ακούσανε βρωμοκουβέντες και τους άρεσε. Κουνούμαλα, παιδί μου, από γεννησιμιού του. Τι να κάνουμε. Αυτό. Έτσι, πριν να βγουν από την κοιλιά. Κοίτα, θα ξανάρθω. Δεν έχει ακόμα το πρόγραμμα, αλλά θα έρθουμε στη χρονιά, θα κάνω ολόκληρη παράσταση εκεί. Τέλεια. Πάντως, άμα μας ξαναέρθεις τόσο αδύνατος, θα πρέπει να σε φιλοξενήσουμε σε ένα τραπέζι γιατί μας έρεψες. Έχεις μείνει μισός από το χειμώνα που σε είχαμε δει. Πού είναι τα μάγουλα, πού είναι η κυλίτσα. Να, είδες οι κακοχίες ή το στενό πρόγραμμα διατροφής. Κουφάλα, Μητσοτάκης, αυτό φταίει. Για όλους φταίει. Μα έχουμε κυβέρνηση αδυνατίσματος έτσι κι αλλιώς. Όποιος δεν το πάρει χαμπάρι. Βλέπουμε τη ζωή μας λίγο πιο σφαιρικά, λίγο πιο ολιστικά. Γεια σας, κύριε Αποστόλη. Γεια σας. Θα αναγνωρίσει η Ελλάδα την Παλαιστίνη όπως κάνουν πολλά κράτη χθες το βράδυ. Η Ελλάδα περιμένει να δει τι θα κάνουν οι πολλοί και τι θα πει ο ΙΕ. Όχι πως αυτοί το έκαναν στην ώρα τους, αλλά κάτι ήταν κι αυτό. Τέλος πάντων. Θες τώρα να φέρεις τον Πρωθυπουργό σε δύσκολη θέση με το φίλο του. Σας ευχαριστώ πολύ, Πρωθυπουργέ, αγαπητέ Μπίμπι. Μα ο Γεραπετρίτης είπε θα το αναγνωρίσει, λέει, υπό την αιγίδα του Ηνωμένων Πολιτειών και μόλις τελειώσουν οι πολιτικές διαδικασίες. Κατάλαβες κάτι, εγώ δεν κατάλαβα τι ακριβώς είπε. Ο Γεραπετρίτης είπε κάτι για να μην καταλάβουμε κάτι. Τέλος πάντων. Όχι για να καταλάβουμε. Γι' αυτό είναι σε αυτή τη θέση, για να λέει το απόλυτο τίποτα και να το κάνει κιόλας. Ακούω ταυτόχρονα ότι είμαι φιλοπαλαιστινιακός και ότι είμαι φιλοϊσραηλινός. Η απάντηση είναι σαφής. Είμαι φιλέλληνας. Μπράβο! Το θέμα είναι ότι το τίποτα κυβερνά αυτόν τον τόπο. Και άμα τους πεις στους φίλους του, τους νεοδημοκράτες, ότι εσύ τους έβαλες εκεί πέρα, λένε ναι, δεν θα ξαναψηφίσω και θα ξαναψηφίσουν μετά το Σαμαρά. Αυτό. Τέτοια ώρα είναι το ωραίο σεξ. Αποστόλη, έλα. Την αγάπη μας, φίλε μου, και τη φωνή μας που είσαστε. Τι θα γίνει με αυτό το βορείδι, θα βγαίνει ακόμα συνέχεια να μιλάει, να λέει τις βλακίες του. Ναι, και χωρίς χειροπέδες, Χωρίς χειροπέδες και να πενεύεται κιόλας. Και με σεβασμό από τους δημοσιογράφους πάντα, μπράβο. Υπάρχει συνομιλία η οποία να με εμπλέκει σε παράνομες ενισχύσεις από οποιονδήποτε. Ερώτημα σε εσάς που έχετε διαβάσει την κομμάτια. Για πείτε μας εσείς. Εσείς είστε πες. Όχι, αλλά για πείτε μου κι εσείς. Απάντηση λοιπόν. Όχι. Κοίτα, είχε μείνει καιρό στο μουσκιο. Ναι, είναι η ώρα να βγει μπροστά κι αυτός. Τώρα πρέπει να γίνει το ξεύγαλμα. Εμείς συμπαραστεκόμαστε στα παιδιά, εύχομαι να βρούνε τη λύση γρήγορα και να τους πάμε στη φυλακή όλους. Όλους στη φυλακή. Ναι, καλημέρα. Καλημέρα. Είμαι ο Θανάσης από το Γάλλιο. Και τι να κάνω. Δεν μου λες τα ΑΜΕΑ πότε θα πάρουν αύξηση. Αυτό μετράει. Τα ΑΜΕΑ δεν έχουμε πάρει ούτε €1 αύξηση. Ναι, σας έχει έννοια ο Μητσοτάκης, πολύ μεγάλη να ξέρετε. Μα δεν μας θέλει να ζούμε. Άλλο αυτό. Σας έχει έννοια όμως. Δεν Δηλαδή, το βλέπω, αλλά κοιμάται, ξυπνάει, πρώτη έννοια του είναι τα ΑΜΕΑ, να ξέρετε. Δεν μας νοιάζει. Τι να κάνω, φίλε μου, ευτυχώς που με παρηγορείς. Σ' ακούω συνεχώς. Σου εύχομαι καλό μεσημέρι. Να σε καλά, για χαρά. Ναι. Προβολικά. Ναι, τα ίδια. Αποστόλη, είσαι. Εγώ. Α, με συγχωρείς, ήθελα άνθρωπο. Εντάξει, γεια σου, γεια σου. Εγώ τι είμαι. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Μ' ακούτε? Ναι, σας ακούω, κύριε. Γιατί έχετε κάνει αντίλαλο. Δεν κάνω αντίλαλο, έχω νεύρα. Έχετε νεύρα? Ναι. Πάρα πολλά νεύρα. Εντάξει, τόσο όσο. Λοιπόν, γιατί τα βάζετε με τον κύριο Λοβέρδο? Δεν τα βάζουμε τον κύριο Λοβέρδο, ζηλεύουμε τον κύριο Λοβέρδο. Που δεν τρέπεται. Η κυβέρνηση Μητσοτάκη είναι η κυβέρνηση των καρτέλ. Καταρχήν είναι Ολυμπιακός, είναι ψυχάρα. Και όταν είσαι Ολυμπιακός. Αυτό τα πάμε στα θετικά τώρα όλα αυτά. Είσαι γεννημένος για τα δύσκολα. Είναι ντράμερ. Αυτό να λέμε, είναι ντράμερ. Τώρα παίζεις drums. Ναι, παίζω drums και έχω κάνει και γκρούπα. Είσαι γεννημένος για τα δύσκολα. Ποια δύσκολα, ότι τι? Ότι ο Ολυμπιακός είναι τι, τα πέτρινα χρόνια που λέγαμε κάποτε. Πήγε στη Νέα Δημοκρατία όχι του 41%, αλλά κάτω του 20%. Ο άνθρωπος είναι γεννημένος για τα δύσκολα. Το κάτω του 20 είναι δεις πόσο θα το πάει. Η χώρα... Δηλαδή πάλι κάτω του 20 θα είναι, αλλά θα είναι κάτω και από άλλα. Η χώρα κινδυνεύει από κυβερνητική αστάθεια σε λίγο καιρό. Αυτό το ξέρουμε όλοι. Α, και ήρθε για μια πολιτική σταθερότητα. Το ακούω. Ο άνθρωπος είναι συνταγματολόγος και είναι και Ολυμπιακός. Αυτό και μόνο τα λέει όλοι. Το ντράμερ, γιατί το αφήνετε στην άκρη, με ενοχλεί αυτό το ντράμερ, γιατί? Ενώ έχει ιδιότητες. Ένα έχω να πω σε αυτούς. Γύρω από την πολιτική δεν έχει καμία. Α, παίζει και τένις. Πείτε και το τένις με τον Άδωνη. Αλλά όταν ξεκινήσαμε μαζί από το
τα μάχη που έχει, έκανε και πλονζόν. Και μια φορά βρήκε σε μια κολόνα. Στο τένις λες το συμφωνήσανε. Μπορεί. Βγαίνει από μια παρτίδα τένις. Αυτό να δεις είναι στοίχημα σίγουρα. Άμα σε κερδίσω, έρχομαι νουδού. Άμα με κερδίσεις, δεν ξαναπουλάς νανογιλέκα. Έτσι έχει παιχτεί αυτό, στάνταρ. Και κέρδισε ο Λοβέρδος μια φορά. Δεν θα με αφήσεις από τον πόνο μου. Ένα έχω να πω. Σε όσους το ψηφίσουνε, ένα έχω να πω. Φιλάκια. Γι' αυτό σε κράτησα μέχρι τέλους. Δίνω τη γνώση τζάμπα και δεν την παίρνουνε. Δεν την παίρνουνε, δεν θέλουνε. Άμα δεν το πληρώσεις, δεν το εκτιμάς. Γι' αυτό βάλε μια χρέωση σαν το OnlyFans και να δεις πώς θα αρχίσουν τα ευρωπουλάκια να έρχονται. Λοιπόν, άκουμε και εμένα. Έτσι η πατάτα καθιερώθηκε. Για περισσότερες επιχειρηματικές κινήσεις, καλέστε με εδώ. Γεια σας. Γεια σου, Αποστόλη. Γεια. Από Ουγκάντα σε τηλεφωνώ. Ωραία. Έλεγε προχθές ο δικός σου μέσα ότι θέλει να έχει το κράτος διαμερίσματα για τους εκπαιδευτικούς, να μην πληρώνουν ενίκια. Άκου τώρα. Δηλαδή, αυτά από πού βγαίνουν, δηλαδή. Σε λίγο θα θέλει να τους πληρώνουμε κιόλας. Τέλος πάντων. Ναι, δηλαδή, ναι, θέλει λέει, αύξηση στους μισθούς, λιγότερους φόρους και καλύτερα σχολεία. Μου θυμίζεται κάτι γέρους που κάθονται στην ουρά στο φούρνο και λένε μεταξύ τους: ρε, το ψωμί έπρεπε να είναι τζάμπα, ρε. Ναι, συμφωνούν οι υπόλοιποι. Έπρεπε να είναι τζάμπα. Μπα, εμένα μου θυμίζει πιο πολύ τα καλυστεία. Που λέει ελευθεριά στην Κύπρο και παγκόσμια ειρήνη. Τέτοια, έτσι μου φαίνεται. Ποια καλυστεία, με τα μαγιό. Με τι, με το αμπέχονο. Έχεις δει καλυστεία με αμπέχονο. Τι είναι, τα καλυστεία του Κουκουέ. Μακάρι να είχε καλυστεία του Κουκουέ. Κάτι καλύτερο θα βγάζατε, τουλάχιστον στα ποσοστά. Τέλος πάντων, ψηφίζετε, λέω, Νέα Δημοκρατία Μητσοτάκη και θέλετε να είναι τζάμπα το ψωμί. Και μια καλή ερώτηση. Το ίδρυμα στην Τίνο, που είναι της Παναγίας της Τίνου και έχει την πινακοθήκη, το μουσείο, γιατί δεν χτίζει 4 διαμερισματάκια σε ένα οικόπεδο που είναι δωρεά στην Παναγία να στεγάζει τους εκπαιδευτικούς? Ο Κοσμάς ο Ιταλός φωνάζει 5 αιώνες τώρα. Φτιάχτε σχολεία και φέρτε δασκάλους. Είναι ωραία ιδέα, άμα το κολοσκεφτείς, αλλά πώς θα πας κόντρα στα ενοικιαζόμενα των πιστών Ορθοδόξων? Έλα, ποιος? Γιατί δεν το σηκώσει τόση ώρα? Τώρα που μιλάμε, τι είναι, δεν το σήκωσα. Έτσι πάει, Ναι. Ο Μίτσος Κυριακάκης. Τι κάνεις? Καλά. Λοιπόν, θα σε ρωτήσω κάτι να μου πεις τη γνώμη σου, γιατί εγώ δεν βγαίνω άκρη. Για πες. Κάθε καινούργια κυβέρνηση κάνουν αγιασμό, σωστά? Σε τι? Αγιασμό, όταν ξεκινάει, όταν αναλαμβάνει καθήκοντα μετά την ψήφο εμπιστοσύνη. Μάλιστα, ναι, ωραία. Ωραία. Εφόσον γίνεται αυτό, γιατί όλα πάνε κακά? Μήπως δεν πιάνει ο αγιασμός, μήπως θέλουμε καινούργιους παπάδες? Α, ήταν ματιασμένοι παπάδες, λες, και δεν έπιασε. Μπορεί. Κάθε σχολική χρονιά κάνουν αγιασμό την πρώτη μέρα. Σωστά. Γιατί δεν πάει καλά η σχολική χρονιά? Δεν έχουμε παιδεία, γιατί έχουμε κοντέινερ. Έχει παιδάκι δίπλα και έχει κολλήσει το γιατί μπαμπά, Ναι. Δεν απαντάω εγώ κάθε μαλακία. Όχι, δεν σου κάνω το χατήρι να μεγαλώσει. Τώρα που σε παίρνω, δεν θέλω εγώ να σου μιλήσω. Φιλάκια, γεια σου. Ούτε εγώ ήθελα, Άισιχτηρ. Άλλο White House εκεί. Ναι, λευκές αγελάδες εννοείς? Ναι, house. Α, house, σπίτι. Ναι, σας παρακαλώ. Θα έρθει ο Κυριάκος ο Μητσοτάκης εκεί στη διάσκεψη του ΝΑΤΟ. Πέστε σας παρακαλώ στον κύριο Τραμπ να του ρίξει έστω μια ματιά. Μια ματιά μόνο να του ρίξει. Να πει ότι με κοίταξε ο Τραμπ. Ξέρει και πολύ καλά αγγλικά. Εντάξει, σας παρακαλώ, πέστε μια ματιά. Μην τον έχει γραμμένο στα φρύδια του. Σας παρακαλούμε πολύ. I am just writing to congratulate you. Να ρωτήσω κάτι, ρε Αποστόλη, γιατί εγώ είμαι και λίγο μαλάκας. Να ρωτήσω κάτι. Ναι. Αυτή η Chevron είναι αυτή που εφαρμόζει την εξωτερική πολιτική της Ελλάδος? Αυτή είναι. Δηλαδή, πιανού η θάλασσα είναι και πιανού δεν είναι? Α, κατάλαβα. Οπότε τον Υπουργό Εξωτερικών τι το θέλουμε? Για τις υποκλήσεις. Για τις υποκλήσεις. Θα έρθει ένας Τούρκος ηγέτης, ρε παιδί μου. Ποιος θα κάνει το Γιουσουφάκι? Εγώ θα αποδίδω πάντοτε τον δέοντα σεβασμό στον πρόεδρο Ερντογάν. Εντάξει. Απλά την εξωτερική πολιτική την κάνουν οι μεγάλες εταιρείες. Όχι, την έκανε ο Υπουργός Εξωτερικών. Έλα σε παρακαλώ. Καλησπέρα, Αποστόλη. Καλησπέρα. Αυτοί που έχουν λιώσει δηλαδή τα παπούτσια τους να τρέχουν για τους εργατικούς λαϊκούς αγώνες πρέπει να νερώσουν το κρασί τους, να μην μείνει κρασί καθόλου, για να ικανοποιηθεί ο τρικυμία εν κρανίο που έχει πλέον νερό μόνο και κρασί καθόλου. Πώς το βλέπεις? Ναι, αν έπρεπε να απαντήσω κάτι. Αυτοί οι άνθρωποι που λέει ότι κάθονται και με τα ποσοστά, ότι είναι ικανοποιημένοι και αυτά, μέχρι και τα παιδιά τους χάνουν για να τρέχουν και για αυτόν. Να τρέχουν και για αυτό το χαϊβάνι. Δεν βλέπουν τα παιδιά τους πολλές μέρες. Αλλά πού να νιώσει αυτός? Αυτός πίνει μόνο νεράκι. Για ποιον λέμε? Αυτόν που άκουσα πριν από λίγο, στον ταξιτζή με τη συμπαθητική τη φωνή. Γεια σου, Αποστολή. Γεια. Έχει πέσει δουλειά σήμερα, όλο κατηλημμένο είναι. Δεν πειράζει, τώρα βρήκες γραμμή. Εκμεταλλεύσου το. Να σου πω, άκουγα προχθές το τέτοιο εκεί με τα UFO. Ναι. Και είπε Παρλαμέντο και μου ήρθε ο κ. Βασίλη. Ρε. Τι κάνει, τον έχει πάρει κανένα τηλέφωνο? Έχουμε χαθεί. Και εμένα το Παρλαμέντο κάτι μου ξύπνησε. Σου ξύπνησε, δεν έχετε μιλήσει, καλά είναι, ξέρεις? Καλά είναι, ξέρω. Α, κομπλέ, εντάξει, ζει ο κ. Βασίλης. Μην ανησυχείς. Ο κ. Βασίλης ζει, τσακίστε τους Ναζί. Πάντα επίκαιρο.
Άντε ρε, σήκωσε το. Τι θες? Εδώ είπαμε υγιής αντιολυμπιακός. Λοιπόν, σύντροφε Απόστολε, κερδάμε και δεν το ξέρει κανένας. Πάλι. Εννοείται πάλι. Ήμασταν έτοιμοι για να κερδίσουμε. Βάλε Φλωρίδης, βάλε Χρυσοχοίδης, βάλε τώρα και το Λοβέρδο. Αυτό είναι κέρδος τώρα. Πασόκ δεν είμαστε. Α, δεν το ξέρα. Είμαστε. Εμείς είμαστε όλοι Πασόκ. Έχουμε δώσει στη χώρα. Έχουμε μια ιστορία. Σε λίγο θα μπει στο Μαξίμου Καβάλα, Στάλογο και Ανδρουλάκης. Το μπούλο η Νέα Δημοκρατία. Μόνο Πασοκάρα. Και αυτά είναι τα κορυφαία στελέχη που έχουμε εισχωρήσει μέσα και θα τους φάμε εκ των έστω. Πόσο δεν ξέρω τίποτα άλλο γύρω-γύρω έτσι πιο μικρή. Δεν θα έχουμε εισχωρήσει. Έχω λίγη φαντασία. Θα έχουνε, πώς δεν θα έχουν. Τώρα αλλά μας νοιάζουν τα μεγάλα. Τα στελέχη. Στο Μαρούσι παλιά εκεί στην Κηφισίας με Χαλάνδρη υπήρχε ένα driving. Ξέρεις τι είναι τα driving, ρε Τσοπάνη? Ξέρω. Μπαίνεις μέσα και βλέπεις τσόντες. Ναι, αλλά με ζευγάρι υποτίθεται. Εσύ πήγαινες μόνος σου και λάστιχο. Ναι, ήταν και κοντά τέλος πάντων. Να σου πω κάτι. Πες μου τι γίνεται εκεί. Τώρα σκάβουν τα θεμέλια. Τι γίνεται εκεί? Καζίνο. Καζίνο πού? Τσόντα στη μία περίπτωση, τσόντα και στην άλλη. Να το, ωραία. Έχουνε να χαθούνε σπιτάκια. Ωραία πράγματα. Αυτή είναι η ανάπτυξη του Μητσοτάκη. Άκουσε, ορισμένα σούπερ μάρκετ έχουν πάρει ξένοι, γι' αυτό οι τιμές είναι στο Θεό. Σπίτια έχουν αγοράσει ξένοι, γι' αυτό τα ενίκια είναι στο Θεό. Κατάλαβες, αυτός είναι ο Μητσοτάκης, τίποτα άλλο. Κονομάνε αυτοί και εμείς το καληνύχτα. Ξίδι, λυπάμαι. Η ώρα του λαού σε λίγο και πάλι κοντά σας. Commonalty time will be a little again near you. Le temps du peuple, dans le peuple, près de chez vous. Λοιπόν, μια παραγγελία για την Παρασκευή. Λέγε. Το αυγό από κοινούς θνητούς. Δυστυχώς πολύ επίκαιρο και πρέπει να έχουμε ανηρήνευτο αγώνα σε κάθε γειτονιά με το φασισμό. Μια φορά και ένα καιρό γεννήθηκε ένα αυγό με έναν κύλο το σταυρό στο τσόφλι χαραγμένο. Φώναζε συνθήματα με φρόνημα εθνικό για να ταράξει εμάς ενώ ήταν άκρος ταραγμένο. Με φασίστες, ναζιστές, εγκληματίες, μαχαιροβιάτες, ό,τι θέλουν. Κάποιοι όμως τρομάξαν μόσα έλεγε τ' αυγό και σαν γι' αυτό τρομακτικοί προσπάθησαν να γίνουν. Κι αυγά πολλά στους δρόμους μας με εκείνο για αρχηγό ξεκίνησαν ένα στρατό από αυγά να στείνουν. Και αν για κάποιους είναι αναχρονιστικό το σύνθημα πατρίς, θρησκεία, οικογένεια, για μας ισχύει και θα ισχύει. Ναι, γεια σας, μια παραγγελία θέλω να κάνω. Ναι, κάντε, γεια σας. Θέλω να βάλεις, Αποστόλη, τον Αντρέα τον Λοβέρδο που λέει μέσα μου, να το φτιάξεις ωραίο με λίγο μπαλούρδο, σπαράζω μέσα μου, σπαράγγια μέσα μου κτλ. Ξέρεις εσύ πώς θα το φτιάξεις, ωραίο για την Παρασκευή. Ωστόσο, το να υπηρετείς τη χώρα σου και τη σταθερότητα της χώρας σου, για μένα είναι μια πρόκληση την οποία μέσα μου. Σπαράζω μέσα μου! Μέσα μου έχω καθορίσει ως κυρίαρχη. Ως προτεραιότητα. Κυρίαρχη. Μέσα μου. Σπαράζω μέσα μου! Και τα μεγάλα αφεντικά είδανε πως τα αυγά ξεμιάλισαν φτωχούς λαούς με φόβο και με πάθος. Τα κλώσισαν, τους έδωσαν και αξιώματα και ξέραν πως τα αυγά κρύβανε φίδια κατά βάθος. Έλα, Αποστόλα, ρε. Έλα. Καλημέρα. Καλημέρα. Χανιά. Ποιος? Γιάννης από Χανιά. Γεια σου. Έλα, σποφιλαράκι, θέλω σε παρακαλώ πάρα πολύ. Την άλλη Παρασκευή, όποτε μπορείς, θέλω να μου φτιάξεις το Μητσοτάκη να λέει είναι όλα τέλεια και μετά να βάλεις το Χάρη Κλίν να πει με λένε Αρτέμι. Και φτιάξει εκεί πέρα, κανόνισε το. Okay. Και ελευθερία στη Παλαιστίνη. Η γνώμη της Ελλάδος σήμερα μετράει. Η Ελλάδα είναι ισχυρή. Δεν είμαι εδώ. Με μια οικονομία η οποία συνεχώς βελτιώνεται. Υπάρχεις, δεν υπάρχω. Όσο η οικονομία θα πηγαίνει καλά, τόσο το μέτρησμα της ανάπτυξης θα επιστρέφει πίσω σε αυτούς που το έχουν περισσότερο ανάγκη. Είμαι και δεν είμαι. Και όταν σας μίλησα πριν από 2 χρόνια και σας υποσχέθηκα ότι οι καλύτερες μέρες είναι μπροστά μας, με λέγανε Αρτέμι. Το εννοούμε και το κάνουμε πράξη. Τώρα με λένε Ούρσουλα. Καύλα. Σπάσανε τα τσόφλια τους και βγήκαν οι οχές και εκατομμύρια δάγκωσαν τον κόσμο ανατόπους. Γέμισε δηλητήριο πλανήτης απ' αυτές κι άσπρους σταυρούς μονόματα από αθώους ανθρώπους.
Αποστόλη, καλησπέρα. Καλησπέρα. Μία αφιέρωση για την Παρασκευή που ήθελα να κάνω. Για κάνε. Την προηγούμενη Παρασκευή είχε γενέθλια ο γιος μου, εκεί τα 28, αλλά δεν μπόρεσα να σε πιάσω για να του κάνουμε μια αφιερωσούλα. Οπότε σε τηλεφωνώ σήμερα. Θα του πούμε χρόνια πολλά και θέλω να βάλει μια παλιά συνομιλία που έχει με τον κύριο Βασίλη και τη Φλωρέτα. Θα μου κάνει τη χάρη. Τι Φλωρέτα? Ναι. Okay. Ευχαριστώ. Ο Θέμης, χρόνια πολλά. Ναι. Παρακαλώ. Αποστόλη. Κύριε Βασίλη. Τι έγινε? Πού είσαι ρε κολέα, τι μου κάνεις? Καλά μωρέ. Σε ζήταγε και ο κόσμος και εσύ χάθηκες. Αγόρασα και μια φλωρέτα παλιά τώρα και ασχολούμαι και τη φτιάνω. Μία? Φλωρέτα μωρέ, με το σακό τα... Άντε πάλι. Ναι, τι να κάνω, τα μάξα πάνε. Πάντα μάξα, παρέδωκα τις ταμπέλες σε όλα τα μάξα. Και τώρα που έχει κρύο? Δεν πάω, φορά να μπουφάνε εκεί στη φλωρέτα, την έσσα ξανά με. Φλωρέτα είναι το όνομά της? Φλωρέτα μοτοσακό ρε, παλιό τύπου. Τα κυβικά, τα είναι μικρούλια. Με σαϊκάρι? Όχι, ισιέτο είναι αυτό. Και την κυρά που τη βάζεις? Τη Βασίλενα πίσω. Αλλά δεν έχει αυτή. Δεν έχει εφορία, μωρέ. Νομίζω δεν έχει εφορία. Α, καλά. Δεν πληρώνεις τέλη να πούμε. Δεν πληρώνω τέλη. Καλά, κι άλλοι δεν πληρώνουμε που έχει κιόλας και εφορία. Άστο. Μα ευτυχώς μια κόκκινη αρκούδα του βουνού κατέβηκε από ψηλά μορμή πάνω στα φίδια. Τι κατυπήθηκε σκληρά εκείνη είχε στο νου να στείλει τις οχές της ιστορίας στα σκουπίδια. Έλα, Αποστολή, καλησπέρα. Καλησπέρα. Λοιπόν, με αφορμή το σεραίο αγρότη, θα ήθελα για την Παρασκευή, αν θες, αυτό που είπε μωρέ ότι φέραμε ετοιμοθάνατους να ψηφίσουν. Υπουργέ, εγώ για να βγει η Νέα Δημοκρατία 2 ψήφους πήγαμε το καρότσι και την άλλη μέρα πέθαναν για να πάρει 2 ψήφους η Νέα Δημοκρατία. Τι μου λέτε τώρα? Αυτά πρέπει να τα καταλάβουν οι βουλευτές μας και να πείσω το Μητσοτάκη ή παραιτιόμαστε, πέφτει η κυβέρνηση ή κατηργείται το ΑΤΑΚ. Τελείωσε και παύλα. Εμείς τους βγάλαμε. Και στη αγώνα κάνανε αυτά τα παιδιά για να βγει η Νέα Δημοκρατία. Πάρτα να μη στα χρωστάω. Να το συνδυάσει με τον Καραμαλή που λέει ότι τα κάστα δεν πέφτουνε. Ευχαριστώ για την υποδοχή. Ήταν μια μεγάλη νίκη. Πρώτα για το Μητσοτάκη και τη Νέα Δημοκρατία. Και είναι αυτό που είπατε. Τα κάστρα δεν πέφτουν. Και μετά να βάλεις τους εργαζόμενους από τα λοιπάσματα Καβάλα που πετύχαν το Χατζηδάκι και του είπαν ψηφίσαμε 35 χρόνια Νέα Δημοκρατία και μας γαμίσατε. Τις δουλειές μας θέλουμε, δεν θέλουμε ο ΑΕΠ. Θέλουμε να πάμε στο εργοστάσιο εκεί που δουλεύαμε 31 χρόνια. Δεν μας ενδιαφέρει. Δεν θέλουμε ούτε προγράμματα ούτε τίποτα. Δεν με νοιάζει, θα το πληρώσω. Για ποιο λόγο? Ένα λόγο πείτε μας. Να ξέρω τι θα πω κι εγώ στα παιδιά μου. Ένα λόγο πες μου. 30 χρόνια Νέα Δημοκρατία ψηφίσαμε. Για την Νέα Δημοκρατία σας. Μας καταστρέψατε. Και μετά, αν μπορείς, τον σύντροφο της Αθηνάς Κατσάρα από τα Τέμπη που είπε ότι ψηφίζαμε τους μελλοντικούς δολοφόνους της γυναίκας μου. Πιστεύω ότι τόσα χρόνια ψηφίζαμε τους μελλοντικούς δολοφόνους των ανθρώπων μας. Και δεν σας τα λέω για την πολίτευση. Ήμουν ένα παιδί 12 χρόνια μέσα στη Νέα Δημοκρατία. Μου τζώθηκα. Έχασα τη σύζυγό μου την Αθηνά Κατσάρα και ήμουν δίπλα της μες στο τρένο. Έτσι λοιπόν και έγινε κι αν ψάξεις να τους βρεις, κοίτονται στον ιστορικό καλάθο των αχρήστων. Κι αν μια φορά ολόφρεσκα αυγά μπροστά σου δεις, θα είναι ξανά για κέρδη και συμφέροντα αρίστων. Έλα, Αποστολή. Έλα. Θέλω 2 παραγγελίες. Για πες. Την μπαλάδα του Μανουβραδόρου για τους συναδέρφους. Άλλο ένα πρωί, όπως κάθε πρωί, στα ναυπηγεία της Ελευσίνας, σε μια κατασκευή ο ήρωάς μας χτυπάει κάρτα γύρω στις 7. Αξούριστος, ξεκούμποτος, με τσίμπλα 2 κιλά και χαιρετάει τους μαστόρους πριν ανέβει στη δουλειά του. Όλοι τον φωνάζουν Κλάρκ, έχει ξεχάσει το όνομά του. Μανουβραδόρος για ειδικές αποστολές. Και σήμερα σίγουρα είναι μία από αυτές. Για ακόμα μια φορά ένας συνάδελφός μας θα πάει πίσω σε ένα κουτί. Την προηγούμενη φορά πάλι είχαμε ξαναφυρινήσει κι άλλους νεκρούς. Είναι ντροπή και έσχος. Ας έρθει ο κύριος Μητσοτάκης που διαπίστωσε χαμόγελα των εργαζομένων εδώ πέρα στην αποσκευή. Ας έρθει να μας πει εδώ πέρα τα χαμόγελα. Και τον περιμένουμε να έρθει να κάνει και επίσκεψη και τώρα. Σε μισή ώρα μέσα το ΚΕΠΕΚ έχει εκτιμήσει αστοχία υλικού. Είναι η εύκολη λύση. Φωνές στα σωματεία, όλοι κράτη με τη μία. Κι αύριο πάλι η απεργία κι όλοι στο ΙΕΛ πορεία.
αν μπορεί την Παρασκευή να μου βάλει μια αφιέρωση, δεν ξέρω αν το έχετε πει γιατί έχω χάσει μισή εκπομπή, του οπαδούς της Λάρισσας και της ΑΕΚ που φωνάζουν μισό-μισό, δεν ήταν ατύχημα, ήταν δολοφονία. Κράτος γαμημένο που τα πολιτεία. Αν μπορεί, βρε, θα γίνει χαμός με αυτό το βίντεο. Απλά για να είμαστε μπράβο, για να είμαστε και δικοί, μπράβο και στους δύο και σε μεγάλο επίπεδο. Δεν ήταν οι πρώτοι που το κάνανε. Πρώτα το είχαν κάνει στην Αλφα Εθνική οι οπαδοί του Ατρόμητου και του Πανετολικού. Και έχει γίνει και στα τοπικά με το Χολαργό, το Φωστήρα, τη Δόξα Βύρωνα, τη Νέα Ιωνία και άλλες ομάδες. Αλλά πολύ μπράβο σε δύο μεγάλες ομάδες με τόσο κόσμο που πήρε τόσο έκταση. Ο κόσμος πρέπει να ξυπνήσει. Για βάλε λίγο παφίλι να πούμε εκεί που λέει ότι αν πάρει ο λαός το ξύλο, έχει δύο μεριές το ξύλο. Σε χαιρετώ, φιλιά πολλά, καλό αγώνα αδερφέ. Μη ματσάτε γιατί είναι βαλιοπουτάνες οι δημοσιογράφοι οι υπόλοιποι. Θέλουμε να καταγγείλουμε την ανέτεια, απαράδεκτη, τρομοκρατική επίθεση δυνάμεων της αστυνομίας σε όλους. Έριξε χημικά σε διαδηλωτές που αποχωρούσαν, μέχρι δεν άφησαν να ξυλώσουν την εξέδρα που υπήρχε. Αδιάκριτα μέσα στο πλήθος. Και εδώ υπάρχει τεράστιο θέμα. Και πολιτική ευθύνη, αλλά και άλλες ευθύνες για το πώς δρούν αυτά τα περιβόητα σώματα ασφαλείας. Εμείς σας ξαναλέμε, με τέτοιες μεθόδους πεισμώνει ο κόσμος. Και το δεύτερο και το πιο σημαντικό, να ξέρετε και ιστορικά ότι το ξύλο έχει δύο άκρες. Παίρνετε τη μία. Αν ο λαός πάρει την άλλη, δεν θέλω να πω μια φράση που είπα, θα δούμε που θα κρυφτείτε. Για εκείνα τα συμφέροντα γεννήθηκε ταύρο και όλο το κακό που είναι στον κόσμο ριζωμένο. Κι αν θέλει ο λαός να γίνει αρκούδα στο βουνό, χωρίς δεσμά στα χέρια του και με το φως κειμένο. Πού είσαι ρε μπαλουρδοχιονάτη? Έλα ρε παιδί μου, πού είσαι? Λοιπόν, θέλω παραγγελία για την Παρασκευή. Ναι. Αλλά άστο λίγο να παίξεις, μην το κόψεις πάλι. Ωραία, για πες. Από Τζόλι Ρότζερ, πατρίδα, διασκευή του Αλκίνο Ιωαννίδη. Κοιτάξτε τι ωραία που πέφτουν. Τι ωραία που πέφτουν. Κοιτάξτε τι ωραία που πέφτουν. Τι ωραία που πέφτουν. Δεν ψάχνω ο εαυτός μου να είναι ο τόπος δικός μου. Ξέρω πως όλα μου μοιάζουν θα να γίνει τη γη. Δεν με τρομάζει το τέρας, ούτε και ο αγγελός μου, ούτε το τέλος του κόσμου. Με τρομάζεις εσύ, με τρομάζεις ακόμα. Ο παδέ της ομάδας, του κόμματος σκυλέ, της οργάνωσης μάγκα, δερμηνέα του Θεού, ρασοφόρε γκουρού, τσολιαδάκι φτιαγμένο, προσκοπάκι χαμένο. Προσεύχεσαι και σκοτώνεις, τραβήσεις ήμους οργής. Έχεις πατρίδα το φούγο, γυρεύεις να βρεις γονείς. Μισείς το μέσα σου ξένο, κι όχι δεν καταλαβαίνω. Δεν ξέρω που πατώ και που πηγαίνω. Λοιπόν, μια αφιέρωση παρακαλώ για Παρασκευή. Λέγε. Από τη συνέντευξη του Νίκου του Συρίγου με την Καριστιανού, τη ρωτάει, την ερώτηση βάλε αν ήθελε να συναντήσει τον Καραμαλή, τον Τριαντόπουλο και τον Μητσοτάκη και την απάντηση της Καριστιανού. Η απάντηση της Καριστιανού, για να ακούνε κάποιοι ακροατές σου, νομίζω ότι εκφράζει το 70% των Ελλήνων. Θα θέλατε να βρεθείτε πρόσωπο με πρόσωπο με τον Πρωθυπουργό, με τον Καραμαλή, με τον Τριαντόπουλο, με όλους αυτούς που θεωρείται υπεύθυνους? Προσωπικά όχι καθόλου. Θεωρώ ότι είναι ό,τι πιο βρώμικο, ό,τι πιο απάνθρωπο, ό,τι χειρότερο έχει υπάρξει στην Ελλάδα. Ειλικρινά. Δεν θα ήθελα ούτε στα 2 μέτρα να βρεθώ δίπλα τους. Να πέσει πάνω στα δικό, να αρμίσει στο κακό, να μην αφήσει τίποτα από το κατεστημένο, να χτίσει ένα άλλο κόσμο από άτρωτο υλικό. Κάθε λαός να έχει, κάθε λαό αδερφωμένο. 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 Ακούσατε την ώρα του λαού. Μία παραγωγή της Ελληνοφρένειας.